δύο παιχνίδια που ξεχωρίζουν αυτά ανάμεσα στην Μπαρσελόνα και την Βέρνης και τη Manchester United και την Μπενφίκα, ενώ και στην αμέτρηση της Bayern και την Inter παίζεται η πρώτη θέση των λοιπόν να τα πούμε. Αναμετρήσεις δίχως αύριο στο Old Trafford και στο Camp Nou. Λόγοι και ενεργεία πρωταθλητές Ευρώπης κινδυνεύουν με αποκλεισμό από τη φάση των 16 της διοργάνωσης. Στο Old Trafford η ιστορία επαναλαμβάνεται. Θα ρίξει πως την τελευταία διετία στους 16 του Champions League χωρά μόνο μία εκ των Manchester United και Benfica. Οι κόκκινοι διάβολοι χρειάζονται στο ένα βαθμό για να πάρουν το εισιτήριο σε αντίθεση με τους Λουσικανούς οι οποίοι πηγαίνουν στο Manchester ή το διπλό και μόνο. Η United προέρχεται από δύο σερί-ήττες από Κοπενχάγη και Celtic. Η ενδεχόμενη τρίτη θα σημάνει τον αποκλεισμό. Κρίντα. Στην τελευταία της επίσκεψη επί αγγλικού εδάφους του Benfica πανηγύρισε. Σιμάο και Μίκολ έπαιξαν το 2-0 επί της Liverpool στο Anfield τον περασμένο Μάρτιο. Ο Ιταλός είναι τραυματίας και αποτελεί το